Πες μου πότε θα κάνουν παιδιά. Στα 50, τέτοια βλέπω και σκάω. Άσε με ρε αδερφή. Θα βρω όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή. Ποτέ δηλαδή. Η σωστή στιγμή στα 50 και στα 60 σας. Και τι γυναίκες θα βρείτε στα 60 τα χρόνια. Πες μου 30, να σας τα περνάνε 10-10 τα κέρατα μετά. Ό,τι θέλουν να κάνουν. Κοίτασε να πάω τώρα στην Τουρκία και να πάμε μετά στην Πάρο και να πάνε να γαμηθούν. Εμείς να πάμε να γαμηθούμε. Ναι, εσείς. Εγώ θέλω να είσαι οδηπόρος Και αυτή πού θα τη τη ζωή. βρουν, ρε, αν δεν πάνε σε μπαράκια. Τα PlayStation. Σάββατο βράδυ. Να βγαίνει η μάνα, να ντύνεται, να συνιαρίζονται και να είναι μέσα με τα PlayStation. Βλαμμένη ρε, βλαμμένη ρε. Πού είναι ρε τα αγόρια που ήταν εκείνα τα χρόνια. Όταν θα γίνεις εσύ 50, εμείς θα είμαστε στα πλατανάκια. Μας τραβάς. Εγώ σβήστα τώρα αυτή τη στιγμή. Τώρα ούτε βαμμένη είμαι ούτε τίποτα παιδιά. Σε τουλάχιστον φοράς και ένα γυαλί. Σαν σημαδούρα είσαι. Να ξέρεις στη θάλασσα μέσα. Να!